πειράζει. Να μην ξεχάσω σαν αγάπησα κι από που ξεκινήσαμε. Σαν μονοπάτι που το βάδισε. Και μην βγεις από το κόμμα. Έφυγα να πάω κάτω, μα δεν πάω στα φούρα. Ποιος ρε, βάλ τον εδώ, βάλ τον εδώ, βάλ τον εδώ. Βάλ τον εδώ. Έλα ρε μαλάκα, χάνουμε δράμα γαμό και δεν τα μπορώ τα δράμα. Και δεν τον βάζει μαλάκα, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Μάγκες, όποιος και ανοίγει τη σελίδα παντός τέξι τον λυπήθηκα. Το να κλαίει πονάει. Μην κλείσεις, έχω το stream, έχω να πω. Ωραία, βοήθεια. Ρε φίλε, τι κάνει εδώ πέρα, έχει πάει Θεό, μαλάκα, θα χάσω αυτή τη φορά. Βασικά έπαιζα πολύ. Δεν ήμουν συγκεντρωμένος, μου είχα φοκουσάρει σε Χριστάγγελα. Ποια είναι αυτή η Καλεμαρζίτο? Για να είναι η Αφροδίτη, το Κρέγκασμ. Το Κρέγκασμ με πόδια. Ο Κρέγκασμ. Νάτος, με έβαλε. Έλα. Ναι, Ναι. Ο admin. Όσοι έχει κάνει. Ο admin είναι εδώ. Έλα, admin. ναι. Admin, μ' ακούς? Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ήθελα να σε παρακαλέσω κάτι, αγορίνα. Μπορεί να μην με ξέρεις καν. Βέβαια είσαι admin της σελίδας. Έχω ακούσει. Γιώργο, Μαρσέλο, Μαρζίτο. Σε ακολουθώ, είμαι Team Hogger fan. Είσαι Team Hogger, μοριεφόπλα! Είμαι Team Hogger. Άντε, γεια. Καλά, βαριά πράγματα τώρα αυτά. Έχουμε τα κονέ, Είμαι Team Hogger όπως είναι ο Μαρσέλος Πάο. Κατάλαβες τι λέω, λοιπόν. Για πες. Πάμε τώρα στα σκληρά ναρκωτικά, λοιπόν. Εδώ αυτό που γίνεται. Ρουφάς τίποτα. Θα σου πω ποικιλίε σε λίγο. Θα σου πω ποικιλίε σε λίγο. Ωραία, χαίρομαι Θα σου πω λίγο. ποικιλίε σε λίγο. Συνέχισε, πες μου. Καταρχήν έχει δημιουργηθεί έτσι, πώς να σου πω, μια παρεξήγηση. Ουσιαστικά αυτό που έχει φτιαχτεί αυτή τη στιγμή είναι μια θησιδαιμονία, ένα πανδαιμόνιο γύρω από το όνομα Χριστάγγελος, τον οποίο εμείς είμαστε 5 άτομα admin, τον έχουμε σαν Θεό. Έτσι, τον ακολουθούμε. Χρήστο, ένα λεπτάκι. Χριστάγγελε, είναι fan group σου, οπότε πρέπει να περιμένεις λιγάκι, σε παρακαλώ. Συνέχισε, admin. Λοιπόν, Γιώργο Γεώργια με το βαφτιστικό σου, όπως θες, δεν μπορώ να σε αποκαλώ. Αυτό που θέλουμε εμείς, είναι, ο σκοπός μας, είναι να φτιαχτεί μια κοινότητα γύρω από, από αυτή την προσωπικότητα που λέγεται Chris Angels. Εγώ δεν είπα. Δεύτερον, εγώ το... Χρήστο, τρίτον. Εγώ δεν κοροϊδεύω. Ούτε εγώ, αλλά θέλω να μ' ακούσει ένα λεπτάκι. Νομίζω, Χριστάγγελε, τόση ώρα μιλάς στο stream, είναι ώρα να ακουστεί η άποψη της άλλης πλευράς, το other side. Πρέπει να είσαι κοινωνικό σωστά και να αφήσεις εδώ πέρα το φίλτα, το admin, να μας εξηγήσει την κατάσταση. Πάμε. Καταρχάς, Πασόκ, ψηφίζεις admin. Admin. Τι έγινε ρε μαλάκα? Με χάκαρε ο Χριστάγγελος, έβαλε antivirus. Όχι. Πού είναι ο admin? Βγήκε από εκεί. Εδώ είναι, εδώ, στην κλίση είναι, στην κλίση είναι. Στο κόλληνα, η εφόπλα. Δεν είναι... Δεν μιλάει, κάτι κάνει. Μήπως σε χακάρει αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Όπα, πήρε την IP σου. Πήρε την IP σου. Πήρε την IP σου, Χριστάγγελε. Χριστάγγελε, πήρε την IP σου. Κι εγώ έλουσα. Πρέπει να παίξω ποντίκι. Τώρα γιατί δεν μπαίνει αυτός τώρα? Τώρα τι έχει συμβεί? Μαλάκα, Χριστάγγελε, έχω αγχωθεί, Χριστάγγελε. Χριστάγγελε, έτσι και με έμπλεξες, θα σε γαμίσω. Πες μου ότι δεν με έμπλεξες, Χριστάγγελε. Αυτός, εγώ στον έβαλα και είδατε τι τραβάω τώρα. Μ' ακούτε? Έλα γορίνα, εντάξει έκανες όλα καλά? Τι λέμε. Λοιπόν, δεχόμαστε επιθέσεις από αντίστοιχα άρμη. Λοιπόν, να καταλήξω αυτό εκεί που θέλω να πω, έτσι, το γεγονός... Εγώ το λέω. Σβήνει, το λέω ξεκάθαρα και να τελειώνω. Σβήνει η σελίδα και όλα τα ξεχνάμε. Εγώ δεν θέλω ούτε άρμη ούτε τίποτα. Είμαι κατά του. Follow όλοι στο Facebook Chris Angels Χριστάγγελος. Είναι ψεύτικα, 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 είναι ψεύτικα. Είναι ψεύτικα, δεν έχω κάνει τίποτα. Και το άτομο
το άτομο τώρα που είναι εκτός από τον Μαρζίτο είναι, δεν εμφανίζει την αληθινή του φωνή. Ναι, εκεί, το λέω εκεί. Λες ψέματα, δεν έκανα ποτέ. Τώρα σε βλέπει ο Son of Zeus, σε βλέπει ο Αλού, όλοι σε Ωραία. βλέπει Ελάτε στην οικογένεια, ελάτε όλοι. Είναι ψέματα. Περισπορτ, δεν έκανα τίποτα. Ρεσπό. Χριστό. Εγώ ποτέ δεν έκανα. Ξεκάθαρα, στα ίσα, στα ράτα. Στα ράτα θέλω να τα πούμε. Όχι. Ποια ήταν η συμφωνία μας προχθές, στα συμβόλαια που υπογράψαμε. Στα Λες συμβόλαια ψέματα. που υπογράψαμε. Λες ψέματα. Στα συμβόλαια που υπογράψαμε. Τι είπες? Λες ψέματα. Λες ψέματα. Λες ψέματα. Λες ψέματα. Λυπάμαι που καταλήγουμε έτσι και πρέπει να τελειώσει η συνεργασία μας. Ποια συμβόλαια. Ποια συμβόλαια. Τα συμβόλαια που υπέγραψες, Χριστό. Εγώ. Τα συμβόλαια που υπέγραψες, που είπες θα με προωθήσεις, σου λέω ναι, θα σε προωθήσω. Είναι ψέματα. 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 Κανείς δεν ξέρει ούτε καν την υπογραφή μου. Και η υπογραφή μου πάντα Η μπαίνει. υπογραφή σου την έχω εδώ. Την έχω εδώ, σε αυτά τα χαρτιά. Εδώ. Σε αυτά τα χαρτιά την έχω την υπογραφή σου. Σε αυτά τα χαρτιά έχω την υπογραφή σου, Κωστάκηδε. Ποια υπογραφή. Το Και γνήσιο πώς της είναι- υπογραφής. Ποια υπογραφή είναι. Λοιπόν, Πες μου. σας ενημερώνω, παιδιά, ότι την άλλη εβδομάδα ξεκινάει stream. Να ακολουθήσετε τη σελίδα. Είναι Ε, ψέματα. με τους Ψέματα. admin. Ψέματα. Όχι, αυτό είναι αλήθεια. Ψέματα. Είναι ψέματα. Ποτέ. Εγώ είπα, έχω πρόβλημα με το net. Το είπα ξεκάθαρα και όλοι το ξέρουν. Έχουν πρόβλημα. Ιδάλλως θα καθόμουν και θα άνοιγα stream. Είναι Εγώ ψέμα. θα ανοίξω stream για πάρτι σου και αν θα σε ακολουθείς. Οι υπόλοιποι θα κάνουμε ένα Q&A προς τους admin Είναι- της Είναι σελίδας ψέματα. να μάθουν Είναι περισσότερα, ψέματα. να διδάξουμε τα νέα παιδιά. Έτσι, Είναι μακριά ψέματα. από τα ναρκωτικά και το χαγιάτε, μόνο haze, μόνο haze. Σπατάνε τη σκανδάλη, μα δεν φαίνονται, προσέχτε τους. Ανάμεσα μας είναι, κρύβονται με καμουφλάζ. Αντίδραση το μόνο σαμποτάζ. Αθήνα το κελί της Ελλάδας, Ελλάδα κελί της Ευρώπης. Η Ευρώπη Αλκατράζ, στο πανόπτικον επόπτης. Προχωράς ή σταματάς, η καταδίωξη αρχίζεις. Πάμε κάμερες, πέτρα και ρήψη. Να η πρώτη λήψη, καλυμμένα τα πρόσωπα πάμε. Δεν υπάρχει λήξη, ούτε ρουφιάνος δημοσιογράφος για να το καλύψει. Απόδραση από το Αλκατράζ, κινηματογραφικά πλάνα, το τέλειο μοντάζ. Το σχέδιο ένας χάρτης, στο σώμα μου τατουάζ. Ένα πράσινο μίλι, μετά ο κόσμος είναι για μας. Απόδραση από το κελί, τετράστιχα στο τοίχο του δωματίου. Το μυαλό μου, το μυαλό σου, πιο σκληρή φυλακή. Φεύγω, παίρνω το εξπρές του μεσονυχτίου.